Είσαι ιδιοκτήτης ακινήτου, επενδυτής, επιχειρηματίας ή επαγγελματίας real estate. Τώρα μπορείς να αποκτήσεις πρακτική γνώση για την οικονομία του αύριο. Μέσα από 5 e-books γραμμένα σε απλή γλώσσα, χωρίς τεχνικούς όρους, με πραγματικά παραδείγματα και μελέτες περίπτωσης. Ο Νικόλαος Δρυμούσης, ο πρώτος στην Ελλάδα και ένας από τους πρώτους στην Ευρώπη που έφεραν την έννοια της tokenized ιδιοκτησίας, εξηγεί βήμα-βήμα πώς να επενδύσεις σε ακίνητα με μόνο 100 ευρώ, πώς να αποκτήσεις ρευστότητα από το ακίνητό σου χωρίς να το πουλήσεις, ποια είναι η πρακτική στρατηγική για real estate επαγγελματίες σε όλη την Ελλάδα, πώς να εφαρμόσεις σύστημα loyalty με το Greek Coin στην επιχείρησή σου, πώς να γίνεις ambassador ή συνεργάτης και να δημιουργήσεις εισόδημα. Κάθε βιβλίο είναι ένα εργαλείο. Κάθε σελίδα σου δείχνει πώς να χτίσεις το δικό σου μοντέλο συμμετοχής στη νέα οικονομία. Ανακάλυψε όλα τα βιβλία στο tokenestate.gr. Γίνε μέρος του επόμενου κεφαλαίου στο ελληνικό real estate.